σωτηρία σε μένα και νέο άσμα έχω στη ζωή μου. Ω αλληλούια, ω αλληλούια, ω αλληλούια, αμήν. Ω αλληλούια, ω αλληλούια, ω αλληλούια, αμήν. Αμήν. Ας είναι ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο για ό,τι μας χάρισε μέσα από τον αδερφό μας, να το σκεπάζει πάντοτε την οικογένειά του, την εκκλησία που υπηρετούν εκεί των Χανίων, να δώσει και τους δικούς μας χαιρετισμούς για την αγάπη μας εν Χριστώ Ιησού. Δόξα στον Κύριό μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα σας παρακαλέσω να ανοίξουμε στη σελίδα 921, στη συνέχεια. Να διαβάσουμε μία πολύ γνωστή βέβαια παραβολή μέσα από το Λόγο του Κυρίου. Αναφέρθηκε έτσι και ο αδελφός 2 φορές. Μία ανεξάντλητη αδερφή παραβολή, όπως ανεξάντλητος βέβαια και πλατής σφόδρα, σφόδρα είναι ο Λόγος του Θεού. Δόξα στον Κύριό μας. 921, αν σε εγγύψουμε από το 11 εδάφιο. Είπε δε, άνθρωπος της είχε 2 ιούς και είπε ο νεότερος αυτόν προς τον πατέρα, «Πάτερ, δώσ' μη το ανήκον μέρος της περιουσίας και διαμοίρασε εις αυτούς τα υπάρχοντα αυτού και με το λίγας ημέρας συνάξας πάντα ο νεότερος ιός απεδίμησε εις χώραν μακράν και εκεί διεσκόρπισε την περιουσίαν αυτού ζών ασώτος. Αφού δε δαπάνησε πάντα, έγινε πείνα μεγάλη εν τη χώρα εκείνη και αυτός ήρχισε να στερείται. Τότε επήγε και προσεκολήθη σ' ένα των πολιτών της χώρας εκείνης, ώστις έπεψε αυτόν εις τους αγρούς αυτού διαναβός και χείρους. Και επεθύμη να γεμίσει την κοιλίαν αυτού από τον ξυλοκεράτων, τα οποία έτρωγον οι χείροι, και ουδείς έδιδε εις αυτόν. Ελθόν δε εις αυτόν είπε, «Πώς η μισθωτή του πατρός μου περισσεύωση άρτων και εγώ χάνομαι υπό της πίνης. Σηκωθείς θέλω υπάγει προς τον πατέρα μου και θέλω υπή προς αυτόν, Πάτερ, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιόν σου και δεν είμαι πλέον άξιος να ονομαστώ Υιός σου. Κάμε με ως ένα το μισθωτόν σου». Και σηκωθείς ήλθε προς τον πατέραν αυτού, ενώ δε απήχε έτη μακράν, είδε αυτόν ο πατήρ αυτού και εσπλαχνίστη, και δραμών επέπεσε επί των τράχυλων αυτού και κατεφύλεσε αυτόν. Είπε δε προς αυτόν ο Υιός, «Πάτερ, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιον σου και δεν είμαι πλέον άξιος να ονομαστώ Υιός σου». Και ο πατήρ είπε προς τους δούλους αυτού, «Φέρετε έξω τη στολή την πρώτην και ενεδίσατε αυτόν και δώτε δακτυλίδιον εις την χείρα αυτού και υποδήματα εις τους πόδας. Και φέροντας τον μόσχο των σιτευτών σφάξατε και φαγόντες άσε φρανθόμεν, διότι αυτός ο Υιός μου νεκρός ήτο και ανέζησε και απολωλός ήτο και ευρέθη και ήρχισαν να εφραίνονται. Ήτο δε ο πρεσβύτερος αυτού Υιός εν το αγρό και καθώς ερχόμενος επλησίασε στην οικίαν ήκουσε συμφωνία και χορούς και προσκαλέσας έναν των δούλων ηρώτα, «Τι είναι ταύτα?» Ο δε είπε προς αυτόν, «Ότι ο αδελφός σου ήλθε και έσφαξε ο πατήρ σου τον μόσχο, το σιτευτόν, διότι απίλαυσε αυτόν υγιαίνοντα και οργίστηκε, δεν ήθελε να εισέλθει. Εξήλθε λοιπόν ο πατήρ αυτού και παρεκάλει αυτόν. Ο δε αποκριθής είπε προς τον πατέραν, «Ιδού τόσα έτη σε δουλεύω και ποτέν εντολήσουν δεν παρέβην και είσαι με ουδέ ρήφιον έδωκας ποτέ διανεφρανθών με τον φίλον μου. Ότε δε ο Υιός σου ούτως, ο καταφαγών σου τον βίο με τα πορνών, ήλθε έσφαξες δι' αυτόν τον μόσχο των σιτευτών». Ο δε είπε προς αυτόν, «Τέκνον, σοι πάντοτε μετ' εμού είσαι και πάντα τα εμά, σα είναι.
έπρεπε δε να εφρανθόμεν και να χαρόμεν, διότι ο αδελφός σου ούτως νεκρός ήτο και ανέζησε και απολωλός ήτο και ευρέθη. Αμήν στο Λόγο του Θεού. Τι να πούμε, αδερφοί, για το Λόγο του Θεού. Δεν υπάρχει κάτι πιο βαθύ, πιο ουσιαστικό, πιο αληθινό, πιο ζωντανό να μελετήσει κάποιος και να επενδύσει τη ζωή του από αυτό το σταθερό θεμέλιο που είναι ο Λόγος του Θεού. Δόξα στον Κύριό μας. Ένα πολύ γνωστό περιστατικό βέβαια, παραβολή, η οποία, αδερφοί, καταλαβαίνουμε, πιστεύω όλοι μας με τη χάρη του Κυρίου, ακόμα και τα παιδιά μας από μικρά που τα μιλάμε το Λόγο του Θεού και πολύ καλά κάνουμε, εκτρέφεται, λέει, αυτά εμπεδία και νουθεσία Κυρίου. Τα παιδιά μας, τα παιδάκια μας δεν τα λέμε παραμύθια, αδελφοί, δεν λέμε μύθους σοφιστικούς, αλλά μιλάμε το Λόγο του Κυρίου. Μα μπορεί να καταλάβει ένα παιδί το Λόγο του Θεού? Ίσως και καλύτερα από σένα και από μένα. Γι' αυτό και λέει ότι από βρέφους γνωρίζεις τα Ιερά Γράμματα, λέει για τον Τιμόθεο, τα δυνάμενα να σε σοφίσουν στη σωτηρία. Από το βρέφος τώρα τι να το πούμε κανένα τραγουδάκι? Όχι, να το πούμε ύμνους και να το μιλήσουμε το Λόγο του Κυρίου. Και λέει, δίδαξε, λέει, το παιδί σου την αρχή των οδών αυτού και δεν θέλει απομακρυνθεί ούτε όταν γεράσει. Αυτή η σπορά, η Αγία, θα βρει μέσα του έδαφος και ο Κύριος, αδερφοί, θα το καλέσει. Δόξα στον Κύριο. Θα πάρω αφορμή όμως, αδερφοί, μέσα από αυτή την παραβολή, να μην δούμε ακριβώς έτσι την παραβολή αυτό, το νόημα αυτό που έχει η παραβολή αυτή, δόξα στον Κύριό μας, αλλά θα ήθελα με αφορμή αυτά τα δύο πρόσωπα, αυτούς τους δύο ιούς και τον πατέρα βέβαια, να δούμε αυτή την σχέση, αυτή την επικοινωνία και να δούμε μέσα στον καθρέφτη του Λόγου του Θεού, εάν σήμερα, δεν ξέρω πόσο καιρό ο καθένας περπατάει μαζί με τον Κύριο, 1, 2, 3, 5, 20, 50 χρόνια, δεν ξέρω πόσα, και θα λέγαμε και έχουν σημασία από τη μία, γιατί η σταθερότητα, όπως ανέφερε ο αδερφός, είναι πολύ σπουδαίο. Ο υπομείνασε ως τέλους, ούτως, λέει, θέλει σωθεί, αλλά στην πραγματικότητα μεγαλύτερη βαρύτητα είναι τι ζω με τον Θεό αυτά τα χρόνια που περπατώ. Όχι τι ζούσα, όχι τι κοινωνία είχαμε. Σήμερα ή μέχρι το τέλος πώς θα είμαι. Και θα ήθελα να αναρωτηθούμε, πρώτα αναρωτιέμαι εγώ, αδερφοί, και ψάχνω και εξετάζω το δικό μου τον εαυτό. Ξέρετε, έχουμε έναν ωραίο καύχημα, σε εισαγωγικά βέβαια, έτσι. Το καύχημα μας είναι μόνο ο Κύριος και το λέει ο Λόγος του Θεού. Λέει, ας μην καυχάται ο σοφός στη σοφίαν αυτού, ο πλούσιος στον πλούτο αυτού, ο δυνατός στην δύναμη αυτού. Και πού να καυχόμαστε? Αλλά ο καυχόμενος ας καυχάται εις τούτο, ότι γνωρίζει εμένα τον Κύριο, ο οποίος ποιώ, πραγματοποιώ, δηλαδή εκτελώ, κρίση, δικαιοσύνη και έλεος επί της γης, γιατί σε αυτά ευαριστούμε, λέγει Κύριος ο Θεός. Και έχουμε ένα καύχημα και λέμε ότι εμείς δεν ανήκουμε σε θρησκεία, έτσι δεν λέμε? Και μάλιστα όταν ευαγγελίζουμε τους ανθρώπους, όταν μας δίδεται βέβαια η ευκαιρία, πιστεύω και τα αδέλφια που έχουν άλλη επιμέλεια σε αυτό το έργο το ευαγγελιστικό, και να καλύπτουμε και αυτούς με τις προσευχές μας, αγαπητά αδέρφια, δόξα στον Κύριο. Λέει κάποιος, τι έργο να κάνω? Προσευχή σου για τους αδελφούς. Υπάρχει μεγαλύτερο έργο από αυτό? Ο Παύλος ζητούσε τις προσευχές της Εκκλησίας. Ο Ιησούς ο Χριστός ζητούσε τις προσευχές των μαθητών. Και τι λέμε? Δεν σου μιλάω για θρησκεία, σου μιλάω για ένα πρόσωπο. Τον Κύριον Ιησού Χριστό. Σου μιλάω για ένα πρόσωπο, τον Πατέρα. Αυτό δεν λέμε ότι ο χριστιανισμός δεν είναι άλλη μία θρησκεία στις θρησκείες των ανθρώπων? Όχι. Και ευχαριστούμε το ότι αυτή είναι πραγματικότητα, αγαπητά αδέλφια. Αλλά, ξέρετε, είναι καλό να εξετάζουμε τους εαυτούς μας σε βάθος. Σε βάθος. Και να αναρωτηθώ σήμερα, τελικά, ζω άθελά μου κι εγώ πάλι σε μία θρησκεία
ή ζω σε μία ζωντανή σχέση με τον Πατέρα? Γιατί έχει πολύ μεγάλη διαφορά, αδερφοί, το θρησκεύω από το λατρεύω. Είναι Δύση και Ανατολή, αδερφοί. Το ένα έχει να κάνει με καθήκοντα, επειδή πρέπει, επειδή έτσι είναι τα πράγματα, επειδή έτσι τα βρήκαμε, και καμιά φορά το λέμε για τους έξω ανθρώπους, και έτσι είναι, αλλά για να προσέξω, όσοι ήμασταν από μικροί μέσα στην Εκκλησία του Κυρίου, μπορεί μέσα στη συνείδησή μας, βαθιά μέσα στο πνεύμα μας, να κυριαρχεί αυτό. Έτσι τα βρήκαμε, τι να κάνουμε τώρα? Εδώ γεννηθήκαμε, πρέπει να είμαι στην Εκκλησία, καταλαβαίνω κάποια πράγματα από το Λόγο του Θεού και το νιώθω σαν ένα καθήκον, ότι πρέπει σήμερα, πρώτη μέρα της εβδομάδος, έτσι είμαι στην Εκκλησία, θα σταθώ στην τράπεζα του Κυρίου, θα εφησυχάσω μέσα, θα ησυχάσω τη συνείδησή μου ότι στέκομαι μέσα σύνολο στην Εκκλησία του Κυρίου. Αυτό, αδερφοί, αγγίζει τα όρια της θρησκείας. Και δεν είναι κάτι ξενικό, βέβαια, αδερφοί. Η αληθινή θρησκεία είναι αυτή, να επισκέπτεται κάποιος τους ορφανούς, στην ανάγκη αυτών. Αλλά θα δούμε αυτά τα δύο πρόσωπα, αδερφοί, γι' αυτό έτσι διάλεξα αυτή την παραβολή. Θα δούμε και τον ιότερο Υιό, αλλά και τον πρεσβύτερο Υιό, από διαφορετική σκοπιά, με διαφορετικό τρόπο και περιστάσεις και με διαφορετική καρδιά, να μην έχουν καταφέρει, προς ώρας βέβαια ο νεότερος, μέχρι το τέλος από ό,τι φαίνεται ο πρεσβύτερος, να ζήσει, αδερφοί, αληθινή σχέση με τον Πατέρα. Και δεν είναι τυχαίο βέβαια, και τίποτα μέσα στο Λόγο του Θεού δεν είναι τυχαίο, που ο Θεός, για να μας φέρει αυτό το παράδειγμα, διαλέγει αυτή την σχέση ανάμεσα στον Πατέρα και στους Υιούς, ανάμεσα στους Υιούς και στον Πατέρα. Τι βαρύτητα έχει μέσα στην καρδιά σου, καθώς και στην καρδιά μου, καθώς πλησιάζω τον Θεό και τον αποκαλώ και είναι Πατέρα. Πατέρα. Τι θέση έχει μέσα στην καρδιά μου? Σήμερα θα κάνουμε αρκετές ερωτήσεις, αδερφοί, γιατί μας βοηθάνε. Οι ερωτήσεις μας βοηθάνε. Δόξα στον Κύριό μας. Και όπου έχει ερώτηση ο Λόγος του Θεού, πρέπει να σταματάμε με πολύ προσοχή και σοβαρότητα. Τι θέση έχει μέσα στη ζωή μου τελικά ο Κύριος? Γιατί είπαμε άλλο θρησκεία, άλλο σχέση. Άλλο θρησκεύω, άλλο λατρεύω. Άλλο λατρεύω. Και πρέπει να δούμε, αδερφοί, μετά από την πορεία που έχει ο καθένας με τον Κύριο, σε ποια θέση είναι ο Κύριος μέσα στη ζωή μου. Για να μπορέσω έτσι να βοηθήσω με ένα απλό παράδειγμα, τι σημαίνει έχει έλθει μέσα μου θρησκεία και έχει εκτοπίσει αυτό που λέγεται σχέση ζωντανή? Απλό παράδειγμα. Θρησκεία σημαίνει, χωρίς βέβαια, αδερφοί, να δαιμονοποιούμε τη λέξη, έτσι, καταλαβαίνετε με ποιο πνεύμα το λέμε, έτσι, με τη χάρη του Θεού. Αν έχω πέσει σε θρησκεία, θα το καταλάβω πώς? Εάν υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα μέσα στη ζωή μου, τα οποία απασχολούν την καρδιά μου, τη διάνοιά μου, την επιθυμία μου, την δίψα μου, και μέσα σε όλα αυτά είναι και ο Κύριος. Είναι και ο Κύριος, πράγματι. Είναι και ο Κύριος. Έχω μια επίγνωση σε ένα μέτρο, είναι και ο Κύριος. Αλλά λατρεία και σχέση και αγάπη αληθινή εν Χριστώ Ιησού σημαίνει είναι ο Κύριος που απασχολεί την διάνοιά μου, την καρδιά μου, τη σκέψη μου, τα σχέδιά μου, την προσευχή μου, και μέσα σε όλο αυτό που ζω υπάρχουν και όλα τα άλλα. Νομίζω ότι έχει μεγάλη διαφορά το ένα από το άλλο, αδερφοί. Και ο νεότερος Υιός δεν μπόρεσε να το ζυγίσει αυτό, όπως και ακούσαμε, αδερφοί, έτσι. Ο αδερφός εν ολίγης το ανέφερε. Δεν μπόρεσε να ζυγίσει αυτή τη σχέση με τον Πατέρα. Δεν μπόρεσε να τη ζυγίσει, γιατί άμα τη ζύγιζε, άμα τη ζούσε μέσα στο σπίτι του Πατέρα, ήτανε μέσα, και είμαι και είσαι μέσα στο σπίτι του Πατέρα,
και δόξα τω Θεώ και να παραμείνω μέσα στο σπίτι του πατέρα, αλλά θα πρέπει να προσέξω να μείνω αληθινά. Άμα νιώθω ότι δεν είμαι αληθινά, τι να κάνω, να φύγω έξω? Όχι. Να επιδιώξεις και να επιδιώξω μια αληθινή σχέση επιτέλους με τον Θεό. Δεν μπόρεσε να το ζυγίσει αυτό ο άνθρωπος και τι λέει? Τον πλησιάζει και τον αποκαλεί πράγματι πατέρα. Πατέρα. Δεν ήταν κάποιος άλλος. Λέει, δώσ' μου, λέει, το ανήκον μέρος της περιουσίας μου. Το ανήκον μέρος της περιουσίας. Ποιο είναι αυτό? Τι είναι αυτό που σου ανήκει? Τι είναι αυτό που μου ανήκει? Τι είναι αυτό που ζητάς? Δεν του λέει βέβαια τίποτα από όλα αυτά ο πατέρας. Τίποτα από όλα αυτά. Αυτό τώρα κάνουμε τις ερωτήσεις εμείς, αδελφοί, για να βοηθήσουμε τους εαυτούς μας να καταλάβουμε. Τι είναι αυτό που σου ανήκει? Η ζωή σου? Η ζωή μου? Ο χρόνος? Αυτά είναι η περιουσία, αδελφοί. Για μας σήμερα, τι είναι η περιουσία? Αν έχω 500 ευρώ ή 1000 ευρώ στην άκρη? Δεν μιλάει για αυτή την περιουσία. Η περιουσία είναι η ζωή μας, ο χρόνος που μας δίνει ο Κύριος επί της γης, η υγεία μας, ότι μας δίνει νου υγιή, το μυαλά μας είναι μέσα στο κεφάλι μας, ότι μπορούμε να αντιληφθούμε, είμαστε με τη χάρη του Κυρίου άνθρωποι νοήμονες, είμαστε αρτιμελείς, μπορούμε να εργαστούμε ή να μην εργαστούμε για τον Κύριο και βέβαια για τα προστοζήν. Τι είναι αυτό? Τι σου ανήκει? Σου ανήκει η ζωή σου? Ο Λόγος του Θεού μας λέει όχι. Σου ανήκει ο χρόνος που σου δίνω? Ο Λόγος του Θεού μας λέει όχι. Δεν είστε, λέει, Κύριε αυτόν. Σου ανήκει η οικογένειά σου, αν ο Κύριος ευδόκησε να σου δώσει? Σου ανήκει η γυναίκα σου? Σου ανήκει ο άντρας σου? Σου ανήκουν τα παιδιά σου? Σου ανήκει ο εαυτός σου? Όχι. Αλλά εμείς τι κάνουμε? Κύριε, θέλω να μου απαντήσεις. Και ο Θεός σου αρέσκεται να απαντάει, αγαπητά αδέρφια. Αλλά να μην ξεχνάω και να μην ξεχνάς, Κύριε, όχι τον δικό μου θέλημα, αλλά το δικό σου να γίνει. Αυτό δηλώνει σχέση, αδελφοί. Σχέση. Το να πω στον Κύριο, και μας επιτρέπει βέβαια, να πω, Κύριε, θέλω να μου δώσεις αυτό και τώρα και μετά και τα... Αυτό δείχνει μια άλλη σχέση. Να πάρω, να δώσω. Αν δεν μου δώσει ο Θεός, αν δεν μου δώσει μπορεί και να φύγω. Αν δεν μου δώσει μπορεί και να απομακρυνθώ. Και πώς απομακρύνθηκε αυτός ο άνθρωπος? Εκεί τι σημαίνει? Δεν κατάλαβα ή δεν έζησα ή δεν ζήγησα καλά τι σημαίνει να έχω σχέση, έτσι, με αυτό το πρόσωπο. Τι σημαίνει σχέση? Φιλία, επικοινωνία. Πώς έχει, και βέβαια μας το φανερώνει αυτό, αδελφοί, το επίπεδο Λόγους του Θεού, πώς έχει, τι σχέση έχει ο άντρας με τη γυναίκα. Και αυτό πολύ σοβαρό. Και αυτό πρέπει να το ζυγίσουμε, αδελφοί, όσοι είμαστε μέσα σε γάμο, άντρες και γυναίκες. Τελικά αγαπώ το πρόσωπο, είτε αυτό είναι άντρας, είτε είναι η γυναίκα μου, ή αγαπώ και μ' αρέσει και είμαι μαζί του ή μαζί της από αυτά που απορρέουν από αυτό το πρόσωπο σε μένα. Να το απαντήσουμε αυτό το ερώτημα, αδελφοί. Γιατί μου δίνει κάποιες παροχές, μια συμπόνια, μια φροντίδα, μια συζυγική συντροφικότητα, οτιδήποτε, έτσι, είτε άντρας είτε γυναίκα. Τελικά αγαπώ αυτά πιο πολύ, τις παροχές ή το πρόσωπο? Είναι δηλαδή ένα αντικείμενο, το πω, ένα πρόσωπο το οποίο το χρησιμοποιώ ή με χρησιμοποιεί, ή είναι ένα αντικείμενο, ένα πρόσωπο αγαπητικό? Δηλαδή θέλω κάτι από εκείνον ή από εκείνη, και κατ' επέκταση φυσικά για αυτό που μιλάμε σήμερα, από τον Θεό. Θέλω κάτι από τον Θεό ή θέλω τον Θεό? Είναι πάρα πολύ μακριά το ένα από το άλλο, αγαπητά αδέρφια. Είναι πάρα πολύ μακριά τώρα από το άλλο. Εδώ δεν το κατάλαβε ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. Γιατί λέει, δώσ' μου το ανήκον μέρος της περιουσίας μου. Και τι θα κάνεις?
θα πάει εκεί που ήταν η καρδιά του. Η καρδιά του δεν ήταν στον Πατέρα. Έμενε εκεί στο σπίτι, αλλά η καρδιά του δεν ήταν στον Πατέρα. Μπορεί να είμαι στην εκκλησία, αλλά η καρδιά μου να μην είναι δοσμένη στον Θεό. Άμα είμαι στην εκκλησία, να εξετάσω. Η καρδιά μου μπορεί να είναι σε άλλα πράγματα. Όπου είναι, λέει, ο θησαυρός σας, εκεί θα είναι και η καρδιά σας. Αν δεν είναι ο θησαυρός μου, τι σημαίνει ο θησαυρός μου? Αυτό που απασχολεί τη διάνοιά μου, αυτό που απασχολεί την καρδιά μου, αυτό στο σημείο στα οποία είναι το κεντρικό και όλα τα άλλα περιστρέφονται γύρω από εκεί. Ποιο είναι το κεντρικό σημείο στη ζωή σου? Ποιο είναι το κέντρο της ζωής σου και της ζωής μου? Αν είναι ο Κύριος, δόξα στο Θεό. Αυτό φαίνεται. Φαίνεται. Από πού φαίνεται? Από πού φαίνεται πόσο αγαπάω ένα πρόσωπο? Από τα ωραία λόγια που του λέω. Και από αυτό. Και από αυτό. Χρειάζονται και αυτά. Αλλά φαίνεται, αδελφοί, στην πραγματικότητα από το πόσο επιδιώκω να είμαι μαζί του. Από εκεί φαίνεται. Είτε αυτός είναι η γυναίκα μου, είτε είναι ο άντρας μου, είτε είναι τα παιδιά μου. Αγαπάω τα παιδιά μου, μα δεν περνάω χρόνο μαζί τους. Αγαπάω τον αδελφό μου, αδερφέ μου, σε αγαπάω πολύ, αλλά επιδιώκεις να είσαι μαζί του? Πώς τον αγαπάς δηλαδή? Αγαπώ τον Κύριο, αλλά μέσα στην ημέρα μου κυλάνε οι ώρες αυτές που αναφέρθηκε και ο αδερφός, κυλάνε οι ώρες, αλλά δεν απασχολεί ούτε το νου μου, ούτε την καρδιά μου, ούτε προσπαθώ να παραγωνίσω άλλα πράγματα για να σταθώ μαζί του. Πώς φανερώνεται η αγάπη μου και η αγάπη σου? Πώς μπορεί να πάρει δηλαδή σάρκα και οστά το θέλεις αγαπά Κύριον τον Θεό σου εξ όλης της καρδίας? Όχι όπως εγώ αντιλαμβάνομαι και στο μέτρο που εγώ αντιλαμβάνομαι, αλλά έτσι όπως θέλει ο Θεός. Εξ όλης της διάνοιας, δηλαδή η μελέτη της διάνοιάς μου να είναι ο Κύριος. Να του μιλώ, να μου μιλά μέσα μου. Να έχω μια επικοινωνία, μια στοιχομηθεία μαζί του. Να χτίζω μια σχέση μαζί του, η οποία δεν χτίζεται σε μια μέρα, ή σε μια εβδομάδα, ή σε ένα μήνα, ή σε ένα χρόνο. Όπως δεν χτίζονται, αδερφοί, και οι ανθρώπινες σχέσεις μέσα σε μια μέρα, μέσα σε μια εβδομάδα ή μέσα σε ένα χρόνο. Απλή λογική είναι. Άλλη σχέση έχεις με έναν αδερφό ή με οποιοδήποτε πρόσωπο που το γνωρίζεις 2-3 μήνες, δόξα τω Θεώ, και άλλη σχέση αν έχεις επενδύσει χρόνια με ένα πρόσωπο. Άλλη σχέση αυτή. Άλλο να έχω μια περιστασιακή σχέση με τον Κύριο, έτσι επιφανειακή, και άλλο να έχω μια πραγματική επικοινωνία και σχέση μαζί του και εκείνος μαζί μου. Και σκεφτόμουν σήμερα το πρωί καθώς ετοιμαζόμουν, λέει ο λόγος του Κυρίου, εάν κάποιος, λέει, αγαπά τον Θεό, ούτως γνωρίζεται, δηλαδή αναγνωρίζεται από εκείνον. Καλά τώρα, ποιος δεν αγαπάει τον Θεό? Ποιος δεν αγαπάει τον Θεό? Αγαπάς τον Θεό? Πω, αμήν. Και ναι, αγωνιζόμαστε να αγαπήσουμε τον Κύριο, αδερφοί. Αλλά τι σημαίνει αυτό το εδάφιο? Όσοι έχουν σχέση με εκείνον, αγαπητικοί, πατρικοί, αναγνωρίζονται από εκείνον. Και ξέρετε, σκεφτόμουν μέσα στη διάνοιά μου και στην καρδιά μου και λέω, είναι σωστό, πατάει στο λόγο, μήπως είναι τολμηρό? Τελικά, αδελφοί, όμως, ο λόγος εδώ μας δείχνει ότι το υπόδειγμα σχέσης Θεού και ανθρώπου μας το δίνει και πάλι ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς. Λέω, Κύριε, μήπως είναι, λέω, έξω από το Λόγο του Θεού? Αλλά να όμως που διαβάζω και λέει, αναστημένος ο Κύριος, πάει να τον αγγίξει η Μαρία, να τη δούμε αυτό το πρόσωπο, αγαπητά αδέρφια, και λέει, μη μου άπτου, μη με αγγίζεις, γιατί, λέει, δεν ανέβηνε έτη, λέει, προς τον Πατέρα μου και Πατέρα σας και Θεό μου και Θεό σας. Εδώ θέλει πολύ προσοχή τώρα, αδερφοί. Θεό, ναι, Θεό, ως άνθρωπος Χριστός Ιησούς, με αυτή τη φύση, την ανθρώπινη. Ναι. Και μάλιστα δεν το είχα προσέξει το εδάφιο, το αναφέρει και ο Απόστολος Παύλος, μην γυρίζετε, απλά μία έτσι αναφορά στην πρώτο κεφάλαιο Εφεσίους, λέει, προσεύχομαι, λέει, να σας δώσει ο Θεός του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Ο Θεός του Κυρίου μας Ιησού Χριστού.
Ταυτόχρονα βέβαια, αδερφοί, είναι και ο αιώνιος Θεός. Έτσι μην τα ξεχωρίσουμε. Αλλά αυτός μας δείχνει στην πραγματικότητα το υπόδειγμα αυτής της σχέσης, η οποία του στοίχιζε τόσο πολύ η απουσία του πατέρα, που λέει ο ιδρώτας αυτού ήταν ο στρόμβι αίματος. Δεν μπορούσε αυτόν τον αποχωρισμό. Γι' αυτό λέει μ' ακούει εκείνος. Γιατί έχω μια άριστη κοινωνία και σχέση μαζί του. Πώς γίνεται αυτό? Γιατί κάνει όλα τα θελήματά μου. Ό,τι του ζητάω κάνει. Γιατί λέει εγώ εκλέγω αυτά που αρέσουν σε εκείνον. Αυτό είναι η σχέση. Αυτό είναι η σχέση. Εδώ ο μικρότερος Υιός συνάγει, λέει, την περιουσία του. Και από δειμή φεύγει εις χώραν μακράν. Και εκεί, λέει, τι κάνει? Ζώνα σώτος σπαταλάει όλη την περιουσία του πατέρα. Και έχεις μια περιουσία, και έχω μια περιουσία από τον πατέρα. Ειδικά, αδερφοί, όσοι είναι σε πιο νεαρή ηλικία, μια που μιλάει εδώ για τον νεότερο Υιό, έτσι, έχεις μια περιουσία, έχεις μια αγνότητα από τον Κύριο, έχεις μια καθαρότητα μέσα στην καρδιά σου, στο πνεύμα σου. Μην τη σπαταλήσεις. Μην τη σπαταλήσεις. Είναι περιουσία θεϊκή. Και ευχαριστούμε ότι ο Κύριος θα κρατήσει όλους τους νέους και τις νέες, σε ηλικία βέβαια, αλόβητος. Η περιουσία αυτή είναι δοσμένη από το μην τη σπαταλήσεις. Αν απομακρυνθείς, εδώ πέρα βλέπετε τι λέει, κατάντησε μετά να προσκοληθεί, λέει, σε έναν των πολιτών της χώρας εκείνης. Πού προσκολάσαι? Με ποιον προσκολάσαι? Πρόσεχε τους πολίτες της χώρας της μακρινής και μην έχεις κοινωνία μαζί τους. Ή τουλάχιστον έχει πάρα πολύ προσεκτική κοινωνία, γιατί είμαστε μέσα σε αυτόν τον κόσμο, αδερφοί. Όταν, λέει, έγινε πείνα, τι να γίνει σε αυτή τη χώρα τη μακρά? Ο κόσμος έξω είναι διψασμένος και πεινασμένος, γι' αυτό και τρέχει μέσα στην εσωτεία, μπας και χορτάσει, μπας και ξεδιψάσει. Δεν μπορεί να ξεδιψάσει και να χορτάσει η ψυχή του ανθρώπου όμως. Και λέει, τον έβαλε εκεί πέρα τι να κάνει? Να βόσκει, δεν το πω χείρους, έτσι θα το πω λίγο πιο αμάδερφοι, και έτσι είναι βέβαια, δεν λέμε κάτι διαφορετικό, να βόσκει γουρούνια. Μέσα στα γουρούνια. Εσύ που θα έπρεπε να έχεις κι εγώ, ο Θεός να μας φυλάξει, γιατί λέει όποιος νομίζει ότιίσταται, ας βλέπει να μην πέσει. Ο Δημάς μάλλον ήταν πιο ευλογημένος από μένα ή μάλλον και από σένα. Αλλά αγαπήσας, λέει, τον παρόντα κόσμο, έφυγε και απήλθε στη Θεσσαλονίκη. Έχασε τη σχέση του. Πώς την έχασε τη σχέση? Μα ήταν μέσα στο έργο του Θεού. Άλλο μεγάλο κεφάλαιο. Άλλο μεγάλο κεφάλαιο. Που μπορεί ο άνθρωπος να ξεγελαστεί άθελά του. Ο πρεσβύτερος Υιός, μέσα στο σπίτι του πατέρα. Ποτέ, λέει, η εντολή σου δεν παρεύει, Κύριε. Ποτέ σου εντολή δεν παρεύει. Αλλά, λέει, δεν έδωκες, λέει, ποτέ, λέει, ένα ερήφιο, ένα κατσικάκι, λέει, να φάμε τα των φίλων μου. Καλά, πάλι κοιτάς τον πατέρα στα χέρια και όχι στο πρόσωπο. Πάλι, αγαπητέ αδελφέ, Θωμά, πάλι στα χέρια κοιτάς τον Κύριο. Γιατί είμαι στον Κύριο? Για να πάρω κάτι από τον Κύριο? Ή για να είμαι μαζί Του? Πάλι στα χέρια Του κοιτάει. Είναι σε μια θρησκεία ο άνθρωπος που κάνει όλα τα καθήκοντά του άριστα. Κυριακή πρωί κηρύττει το Λόγο του Θεού. Γίνεται η κλάση του άρτου, το ευχέλαιο, στα δικά μας μέτρα σήμερα. Αλλά δεν έχει σχέση με τον Πατέρα. Ή είμαι μαζί Του γιατί περιμένω κάτι από Εκείνον και όχι Εκείνον. Και αυτό είναι πολύ σοβαρό. Δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτή η σχέση. Δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτή η σχέση. Και ο άνθρωπος, αδερφοί, είναι από τα χαρακτηριστικά του ανθρώπου που δεν έχει σχέση με το Θεό. Απλά ζει κάποια πράγματα ή κάνει κάποια καθήκοντα, θα λέγαμε, γίνεται σκληρός.
γίνεται σκληρός. Και με τον Κύριο, μα πώς τον δέχεσαι αυτόν? Μπορεί να συμβουλεύει και τον Κύριο μετά. Η Μάρθα, δεν ξέρω αν πρέπει να τολμήσουμε να πούμε, αλλά ίσως δεν είχε καλλιεργήσει, να πούμε καλύτερα, τη σχέση αυτή με τον Κύριο. Υπηρετούσε όμως, και καλά έκανε, και πρέπει να υπηρετούμε, αδελφοί, και καλά έκανε και ο πρεσβύτερος, ίσως δεν αντικαθιστά το ένα από το άλλο, αλλά στην ουσία τι κάνω? Δουλεύω στον Θεό, όχι ως μισθωτός, αλλά ως Υιός. Ο νεότερος Υιός, όταν γύρισε πίσω, λέει: δεν είμαι άξιος να είμαι Υιός σου, Κύριε, κάνε μου ως έναν των μισθωτών σου. Πώς δουλεύω στον Κύριο? Όταν λέω μισθωτός, αδερφοί, μην πάει το μυαλό μας στο μισθό το χρηματικό. Μέσα η πρόθεση της καρδιάς μου, πέρα από τα χρήματα, δεν μας απασχολεί αυτό το κομμάτι καθόλου. Αλλά μπορεί να δουλεύω, ναι μεν, αδάπανα, αλλά σαν μισθωτός, όχι σαν Υιός. Γιατί δεν έχω σχέση, πραγματική σχέση, ή δεν αγωνίζομαι να έχω μια τέτοια σχέση. Γι' αυτό και τον Απόστολο Πέτρο, όταν το συναντάει ο Κύριος εκείνο το ακρογιάλι αναισθημένος, του κάνει αυτές τις φοβερές ερωτήσεις. Λέει: Σίμων Ιε του Ιωνά, με αγαπάς περισσότερο από όλα αυτά που είναι γύρω σου? Άλλοι ερμηνεύουν τα πρόσωπα. Αδερφοί, πρέπει να καταλαβαίνουμε τι μας λέει ο Λόγος του Θεού στην πραγματικότητα. Τι είναι αυτό το τούτον? Μα αυτό είναι τι είναι αυτό το τούτον? Άντε και το είπαμε ότι είναι αυτό. Σημασία έχει αυτό που το απαγγέλει ο Κύριος, του ρωτάει: με αγαπάς περισσότερο από όλα αυτά για να μπορέσεις να με υπηρετήσεις? Και του λέει μετά: πείμενε τα πρόβατά μου, βόσκε τα αρνία μου. Και εγώ θα σε αναγνωρίζω, το κάνεις από αγάπη. Ένα γνήσιο παράδειγμα τέτοιας αγάπης και υπηρεσίας, καθώς είχε σχέση με τον Θεό, Απόστολος Παύλος. Λέει: δεν έπαψαν ουθετών με τα δακρύων ένα έκαστον ημών. Γνήσιο παράδειγμα. Ένα άλλο γνήσιο παράδειγμα αληθινής λατρείας και όχι, σε εισαγωγικά πάλι, θρησκείας. Η Μαρία η Μαγδαληνή, στον τάφο του Κυρίου, άφαντος ο Κύριος, πού να το βρει? Και φαίνεται, αδελφοί, η καθαρότητα της σχέσης της με τον Ιησού Χριστό, γιατί την ώρα που θα λέγαμε δεν περίμενε τίποτα. Εμείς τα διαβάζουμε τώρα και ξέρουμε ότι ο Κύριος μετά περπάτησε με τους μαθητές. Η Μαρία, η Μαγδαληνή, δεν περίμενε κάτι εκείνη την ώρα από τον Κύριο, αλλά είχε μια ανιδιοτελή αγάπη προς τον Χριστό. Πού είναι? Πού είναι, εντάξει. Δεν μπορεί να κάνεις χωρίς Αυτόν. Δεν μπορώ να κάνω χωρίς Αυτόν. Περίμενε λίγο. Δεν μπορώ να περιμένω. Αυτό είναι αληθινή λατρεία, αγαπητά αδέλφια. Γι' αυτό και ο Κύριος της χαρίζει ένα μεγάλο φοβερό δώρο. Να είναι η πρώτη. Το πρώτο πρόσωπο. Σύμφωνα με το Λόγο του Θεού τουλάχιστον, έτσι. Που είδε τον Κύριο αναισθημένο. Και πώς να το πω, αυτό που μας αφήνει άφωνος, αδερφοί, είναι ότι φαίνεται ότι ο Κύριος δεν έχει πάει ακόμα ούτε στον Πατέρα. Αυτό πάλι μη μ' αγγίζεις, λέει, γιατί ακόμη δεν έχω πάει ούτε στον Πατέρα. Ως άνθρωπος Χριστός Ιησούς, αδερφοί, είναι έτσι, σαν αιώνιος Θεός, είναι πάντοτε αφομοιωμένος με τον Κύριο. Αυτό τι ήταν? Αποτέλεσμα της λατρείας της που είχε προς το Θεό. Ο Παύλος λέει: τον οποίον, λέει, Θεό λατρεύω, όχι θρησκεύω, λατρεύω, λέει, από τον προγόνο μου. Τι σημαίνει λατρεύω? Λατρεία, λατρείς, και πάλι σημαίνει, αδελφοί, υπηρεσία, υπηρέτης, αλλά μέσα από κίνητρα αγάπης και θυσίας. Λέει: τέκνον μου, λέει στον πρεσβύτερο, όσα, λέει, είναι δικά μου, είναι και δικά σου. Και εσύ μου λέγεις ότι δεν σου έδωσα ούτε ένα κατσικάκι. Δεν κατάλαβες ποτέ ποιος ήμουν, σαν να το έλεγε? Δεν με αγάπησες πραγματικά για αυτό που είμαι, όχι για αυτά που μπορώ να σου δώσω, γιατί ο Θεός μπορεί να μας τα δώσει όλα, αγαπητά αδέλφια. Και αν υποθέσουμε και να κλείσουμε αυτό, ας πούμε ότι μας τα δίνει όλα ο Κύριος. Όλα. Τι θέλεις?
όσα είναι μέσα στο Άγιο θέλημά Του. Θα σε βοηθήσουν και θα με βοηθήσουν όμως όλα αυτά να επενδύσω τη ζωή μου σε μια πραγματική σχέση και κοινωνία μαζί Του. Θα φανούν αυτά, θα φανεί αυτό το αποτέλεσμα. Γι' αυτό ας δούμε, αδελφοί, παρακαλώ, τους εαυτούς μας. Τι σχέση έχω με το Θεό? Έχουμε, αγωνιζόμαστε. Στην πραγματικότητα όμως η ζωή μας δείχνει, οι επιλογές μας δείχνουν, η προσευχή μας δείχνει, ο χρόνος που δαπανούμε μαζί Του είναι ο δείκτης πραγματικά που δείχνει εάν επενδύω και χτίζω μια συνεχόμενη σχέση μαζί Του, αγάπης, κοινωνίας, ή μια σχέση που θέλω να λάβω, να πάρω και από μένα, έλεγε ένας αδερφός, λέει από μένα, για μένα, σε μένα. Δόξα τω Θεώ, ας πάρουν και κάποιοι άλλοι. Δόξα στον Κύριό μας. Θέλουμε να αγαπήσουμε τον Κύριο, αδερφοί. Και σε αυτό βέβαια η βοήθειά μας είναι ο Παράκλητος, λέει η αγάπη του Θεού, είναι εγκεχημένη μέσα μας, δια Πνεύματος Αγίου. Το Λόγο του Θεού το διαβάζουμε για να αποκτήσουμε, αδερφοί, καλύτερη κατανόηση το τι ο Θεός ζητάει και πώς ο Θεός ζητάει αυτό το περπάτημα να είναι μαζί Του. Ο Θεός θα μας δώσει χάρη και να είμαστε γνήσια τέκνοι στην πίστη αλλά και στην αγάπη, αδερφοί, του Ιησού Χριστού. Αμήν.